Κύριε Σταθούρο, σας καλωσορίζω στο πρόγραμμα ΣΕΛΑΧΕ της Ευρωπαϊκής Ένωσης, της Ένωσης Πλοιάρχων και της IDEC και σας ευχαριστώ πάρα πολύ τόσο εσάς καθώς επίσης και το Αρχηγείο Λιμενικού Σώματος που σας πρότεινα για αυτή τη συνέντευξη για να λάβετε μέρος. Ευχαριστούμε πολύ για την πρόσκληση και εγώ σας καλωσορίζω στο καινούριο μας Αρχηγείο. Κύριε Λουταρχάπο, πώς καθορίζετε την απασχόληση, πώς ορίζετε την απασχόλησή σας εδώ στο Υπουργείο, στον τομέα τον οποίο υπηρετείτε και ποια είναι η ενασχόλησή σας? Κοιτάξτε, αυτή τη στιγμή που μιλάμε βρίσκομαι στο Κέντρο Επιχειρήσεων του Λιμενικού Σώματος εδώ και 2,5 χρόνια περίπου. Είναι ένα νεοσύστατο κέντρο που ασχολείται με όλα τα θέματα ανά την επικράτεια που έχουν σχέση με το λιμενικό πλην των περιστατικών έρευνας διάσωσης. Μάλιστα. Πώς βρεθήκατε σε αυτή τη θέση? Σε αυτή τη θέση εννοώ στο κέντρο επιχειρήσεων. Είχα κάποιο δρόμο μπροστά μου. Ναι. Είχα αρκετό δρόμο. Ξεκίνησα πρώτα από την επιθεώρηση εμπορικών πλοίων σαν επιθεωρητής ISL. Μετά πήγα σε κάποιο σκάφος της παραμεθορίου ως κυβερνήτης. Συνέχισα την εργασία μου σε πιο νέα και πιο σύγχρονα σκάφη με κέντρο το Πειραιά και πεδίο δραστηριότητα σε όλο τον ελλαδικό χώρο και μετά από κάποια χρόνια βρέθηκα στο κέντρο επιχειρήσεων. Στο κέντρο επιχειρήσεων πόσο καιρό υπηρετείτε? Περί τα 2,5 χρόνια. 2,5 χρόνια στο κέντρο επιχειρήσεων. Και η καριέρα σας έχει εξελιχθεί στο λιμενικό σώμα, έτσι όπως μας προαναφέρατε προηγουμένως, έτσι. Τι εμπειρία πιστεύετε, ποια είναι τη σχετική εμπειρία και τα προσόντα που πρέπει να έχει κανείς για να κάνει αυτή τη δουλειά? Και αυτή τη δουλειά εννοώ εδώ, στο κέντρο επιχειρήσεων που είσαστε σε αυτή τη στιγμή. Θα πρέπει σίγουρα να έχει μια σφαιρική άποψη του τι σημαίνει λιμενικό σώμα και σίγουρα θα πρέπει να έχει υπομονή, πολλή υπομονή. Η εμπειρία σας πριν μπείτε στο λιμενικό σώμα? Προέρχομαι από τις τάξεις του εμπορικού ναυτικού. Έχω ταξιδέψει αρκετά και μετά από κάποιες εξετάσεις και ένα διάστημα μπήκα στο λιμενικό σώμα. Είσαι απόφοιτος Ακαδημίας Εμπορικού Ναυτικού Πλοιάρχων. Ποιας σχολής, κύριε Σταθούρο? Της Σύρου. Μάλιστα. Τι προσόντα πιστεύετε ότι απαιτούνται για αυτή τη δουλειά που κάνετε τώρα? Επαγγελματικά προσόντα. Επαγγελματικά προσόντα. Θα πρέπει να έχεις μια πολύ καλή άποψη του πλοίου. Θα πρέπει συνέχεια να ενημερώνεσαι για θέματα νομοθεσίας, αλλά και για τις διεθνείς εξελίξεις. Είτε αυτές είναι οικονομικές, είτε τεχνικές, οποιασδήποτε εξελίξεις. Είναι πολύ πλευρό το επάγγελμα μας. Και ποια πιστεύετε ότι είναι τα προσωπικά χαρακτηριστικά του καθενός ή ενός αξιωματικού που υπηρετεί σε αυτή την υπηρεσία, να είναι αξιωματικός του λιμενικού σώματος και στη συγκεκριμένη θέση? Τι προσωπικά χαρακτηριστικά, ενδιαφέροντα, προσωπικό στάτους, πράγματα που το χαρακτηρίζουν? Σίγουρα θα πρέπει να το αρέσει η θάλασσα για να μπορέσει να καταλάβει τι σημαίνει λιμενικό, αλλά και να μπορέσει να μπει ακριβώς στην ιδιότητα του λιμενικού. Ναι. Πιστεύετε ότι χρειάζεται υπομονή στη δουλειά σας όταν αντιμετωπίζετε αυτές τις περιστάσεις? Η υπομονή είναι το πρώτο που πρέπει να είμαστε εφοδιασμένοι. Η υπομονή είναι κάτι απαραίτητο. Μάλιστα. Κατά το χρόνο τον οποίο βρίσκεστε εδώ στο λιμενικό σώμα, τι εκπαίδευση έχετε λάβει? Κοιτάξτε, ξεκινάμε από την αρχική εκπαίδευση που κάνουμε μέσα από τη Σχολή Ναυτικών Δοκίμων και μετά σε κάθε υπηρεσία που παρουσιαζόμαστε για πρώτη φορά υπάρχει κάποια εξοικείωση. Μάλιστα. Να μπορέσουμε να εξοικειωθούμε με τα νέα μας καθήκοντα. Συν όλα τα άλλα τα σεμινάρια και τις εκπαιδεύσεις που περνάμε.
Μάλιστα. Αλλά συνεχώς δηλαδή κάνετε upgrade τις γνώσεις σας ανάλογα με τις ανάγκες και την εφαρμογή των νόμων, αλλαγών, κανονισμών, έτσι. Σίγουρα υπάρχει ένα upgrade τόσο στις γνώσεις, τόσο σε υπηρεσιακό, αλλά όσο και σε προσωπικό επίπεδο καθένας από μόνος του. Μάλιστα. Μπορείτε να μας περιγράψετε πώς είναι μια καθημερινή σας μέρα εδώ στην υπηρεσία? Προσπαθούμε να είναι ήρεμοι, αλλά συνήθως δεν το καταφέρνουμε. Πάντα υπάρχουν περιστατικά σε όλη την Ελλάδα. Πάντα κάτι που έτσι θα χαλάσει πραγματικά, ναι. Ναι. Εγώ σας έχω μιλήσει πάντοτε να είναι έτσι όλα βολικά, αλλά δυστυχώς δεν γίνονται έτσι, γιατί μετά θα έρθει και ρουτίνα. Και αναγκαστικά, υποχρεωτικά μάλλον να έχεις πολλά περιστατικά. Ποια πιστεύετε ότι είναι τα κύρια σημεία που απολαμβάνετε εσείς σαν ανώτερος αξιωματικός από αυτή την εργασία? Ίσως θα έλεγα η αναγνώριση του πολίτη όταν τον εξυπηρετείς και τον βοηθάς. Τίποτα. Είναι πολύ σημαντικό αυτό. Και μειονεκτήματα? Υπάρχουν μειονεκτήματα, δεν υπάρχουν έτσι σε κάποια δουλειά? Υπάρχουν μειονεκτήματα. Σίγουρα το ωράριο εργασίας. Οι πολλές ώρες, το που δεν ξέρεις πότε δουλεύεις, αν θα δουλέψεις και μέχρι πότε θα σε ξαναδεί το σπίτι σου. Έχετε οικογένεια από ό,τι καταλαβαίνω? Όχι, αλλά... Δεν έχει σημασία, ναι. Ίσως καμιά φορά ναι, ίσως καμιά φορά και η οικογένεια καταλαβαίνει περισσότερες φορές την αναγκαιότητα να είστε στη δουλειά σας, ενώ αν έχετε και άλλες υποχρεώσεις που δεν μπορείτε να τα επεξεργαστείτε όταν είστε μόνος σας είναι ακόμα χειρότερα, γιατί δεν μπορείτε να τις μοιραστείτε, δυστυχώς. Ναι, δεν μπορείτε να τις μοιραστείτε. Πώς βλέπετε την καριέρα σας, κύριε Πλουτάρχα, να εξελίσσεται στα επόμενα χρόνια? Δύσκολη ερώτηση. Achieve the goals. Ναι, ακριβώς. Κοιτάξτε, όταν πρωτοβαίνεις στη Σχολή Ναυτικών Δοκίμων, ο απότερος σκοπός είναι να φτάσει ψηλά, όσο γίνεται πιο ψηλά. Με τα χρόνια όμως βλέπεις ότι ίσως είναι δύσκολο, ίσως δεν είναι και ο μοναδικός στόχος της ζωής σου, αλλάζεις τους στόχους. Εγώ θα έλεγα ότι είναι καλύτερα σίγουρα να συνεχίσεις να είσαι άνθρωπος, να συνεχίσεις να έχεις την ιδιότητα του λιμενικού και να μπορείς να βοηθάς τον πολίτη και μετά από εκεί πέρα οι βαθμοί έρχονται. Και θα συμπληρώσω σε αυτό που είπατε, όταν ο χαρακτήρας υπερέχει ποσοστιαία του επαγγελματικού στάτους, γιατί οι γνώσεις ποτέ δεν τελειώνουν. Οι γνώσεις έρχονται κάθε μέρα, έρχονται και καινούργιες, σωστά. Ο χαρακτήρας του ανθρώπου δύσκολα αλλάζει. Αυτό θεωρώ ότι βοηθάει να δεν αλλάζει. Ο χαρακτήρας, όταν διαμορφωθεί ένας χαρακτήρας, έτσι. Αυτό πιστεύω ότι βοηθάει πολύ, μα πάρα πολύ, στην τελική καταξίωση και στην τελική πορεία ενός επαγγελματία. Αυτό που είπατε προηγουμένως, η ανθρωπιά, έτσι, το να είσαι άνθρωπος. Όπως πρέπει, εκεί που πρέπει. Θα είσαι αξιωματικός, εκεί που πρέπει. Θα είσαι όμως άνθρωπος, εκεί που πρέπει. Ακριβώς. Τι συμβουλή θα δίνατε σε κάποιον ο οποίος, ακούγοντας εσάς ή τους συναδέλφους σας, θα ήθελε να ακολουθήσει ακριβώς την ίδια πορεία? Είναι σίγουρος ότι θέλει να την ακολουθήσει και θέλει να την ακολουθήσει. Τι συμβουλή θα του δίνατε? Να έχει υπομονή, διαρκώς να ενημερώνεται και να λέει πάντα την γνώμη και άποψή του, την οποία να μπορεί πάντα να τη στηρίζει. Να σας συνοψίσω με 2 λέξεις στην αγγλική, το go ahead. Σωστά. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Εάν κάποιος αμφιβάλλει ή κάποια αμφιβάλλει και δεν είναι 100% σίγουρη κατά πόσο θέλει να ακολουθήσει τη δική σας καριέρα, εσείς τι θα λέγατε σε αυτούς τους ανθρώπους που ακόμα αμφιταλαντεύονται? Το ίδιο? Το ίδιο, καθώς και να ενημερωθεί για το τι σημαίνει λιμενικό σώμα στην Ελλάδα. Μάλιστα. Κύριε Πλουτάρχα, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τον χρόνο που μας διαθέσατε, για να είστε κοντά μας και για τα λόγια τα οποία μας είπατε. Σας ευχόμαστε κάθε καλό
και σας ευχόμαστε ειλικρινά να φτάσετε μέχρι την ανώτατη βαθμίδα του σώματος το οποίο υπηρετείτε. Και εγώ αντεύχομαι καλύτερη δουλειά σας. Να είσαστε πάντα καλά. Ευχαριστώ πολύ.